Βρισκόμαστε εδώ σήμερα με τον πρώτο άνθρωπο που γράφει στα χιόνια. Είναι ο Άης Βασίλης. Κύριε Άη Βασίλη, έχετε να πείτε κάτι στους αμαστές σας? Θέλω να πω ότι ο Παναγιώτης ο Σακαλής έμεινε που κάτω 100 στάδια. Μα τούτος ο Παναής εντός που λαλούλοι που όσον και περνά τη μοτόρα. Ναι, και που είναι τετράτορος είναι τη Σουζούκι. Άμα και μας έπαιζε πριν λίγο μες στο χωραφούι. Ναι, που έφκασε μια, πού είναι. Να την έβρε σαν πάει πίσω. Ευχαριστώ πολύ, μπορεί να κινήσετε. Παναή. Παναγιάννη, ποιος μου πού είναι ρε. Α, εδώ ρε, τον μπουρκέται ρε. Μα δεν έρχεται πλευρό ρε. Παναγί, εμείς κάνουμε drift με το τράσι δε σου που έμπουσε. Τώρα που να ρίψε μες στον κρεμόν όμως, να έρθει να μας σώσεις ρε Παναγί. Δώσ' του ρε όρκι που είχαμε ρε. Κανεί και ρε, που να πλύνω.